κάνουμε ένα interview μετά από 15 χρόνια φιλίας και το καταγράφουμε. Βρήκα ερωτήσεις και η κολλητή μου και εγώ θα απαντήσουμε αντίστοιχα τις ερωτήσεις αυτές. Λοιπόν, έτοιμοι? Ναι. Ωραία, λοιπόν. Ποια ήταν η πρώτη εντύπωση που είχες για μένα? Δεν είχα κάποια εντύπωση, μου ήσουν Wow! Αδιάφορη. Μου ήσουν Ντροπή. όχι, θα σου πω κάτι. Okay. Απλά, Ναι. επειδή πηγαίνουμε στο γυμνάσιο σε διαφορετικά σχολεία, σε είχα δει σε 2-3 φορές, ρε παιδί μου, στο δρόμο. Ναι. Οπότε δεν μπορώ να δίνω σημασία στον οποιοδήποτε περνάει από δίπλα μου. Μάλιστα. Ναι. Λοιπόν, εγώ η πρώτη μου εντύπωση για σένα ήταν ότι είσαι πολύ bitch. Πολύ bitchy. Γιατί λοιπόν, θα πάρω ένα περιστατικό. Στο οποίο μπορεί να το θυμάσαι. Ναι, όχι. Ήσουν τότε με την κρίση και Καλά, περπατάγατε. δεν είναι μόνο μου το. Εντάξει, άμα το βλέπεις κρίση, δεν είμαι για σένα, δεν είμαι για άλλη κρίση. Όχι, τι λέω, δεν είναι μόνο μου. Όχι, λοιπόν, ήσουν μια κοπέλα. Ναι. Λοιπόν, θα κάνω μπιπ στο όνομά της κοπέλας. Ναι. Ήσουν με μια κοπέλα από το γυμνάσιο μου που πήγαινε στην κοιτάξη με μένα, που είναι η ίδια εθνικότητα με μένα. Όποιος ξέρει ποιον. Όποιος ξέρει, ξέρει. Όταν μετά δεν λέω και γεννήστε τύπου. Exactly. Και σε σταματάω στον δρόμο και πάω στο σχολείο γιατί εγώ έχω αργήσει. Γιατί το κανάκι, Ναι, το θυμάμαι. Και σας ρωτάω στο σωματάω και λέω, έχετε ένα τσιμπιδάκι. Τσιμπιδάκι ήταν, ναι. Και το πώς γύρισες και με κοίταξες εσύ εκείνη την ώρα. Και σου άρεσε πάρα πολύ να φοράς και μαύρο eyeliner. Ναι. Το οποίο δεν μόνο από κάτω. Ήταν μολύβι. Ναι, μολύβι. Και το βλέμμα σου αγρίδα ακόμα περισσότερο. Και με κοιτάξεις και μου λες, όχι. αλλά μου το έπες σε φάση, όχι, φύγει μπροστά μου τώρα. Πώς να σου πει. Ναι, αλλά κάπως θα σε ακούσει. Ναι. Λοιπόν. Και μου λες εσύ, όχι. Ναι. Και λέω, τι bitch Θεέ μου, καλά και ζήτησα. Όμως δεν είχα τι να πω, να σου πω ναι. Εντάξει, ναι, ισχύει. Και μετά θα σου πω. Προχώρησα εγώ να πάω στο σχολείο και αυτό. Ναι, αυτό το θυμάμαι και εγώ. Ήταν η πρώτη φορά που είδα ότι υπάρχει. Ήταν η πρώτη φορά, παιδί μου, που δεν μου πέρασε το παρατήρηση. Πώς να σου πω. Ναι. Πάει κάτι έτσι ένα κοκαλάκι. Ναι. Λοιπόν. Από ένα κοκαλάκι δηλαδή ξεκίνησε τη δουλειά. Όχι, φυσικά στο Λύκειο. Αλλά οκ. Στο Από Λύκειο. μια θεατρική παράσταση. Ναι, ισχύει. Λοιπόν, που συνάδει και με την επόμενη ερώτηση. Πότε κατάλαβες ότι θα γίνουμε κολλητές? Θα σου πω, θυμάσαι στην παράσταση που καθόμασταν και κάναμε πρόβα που ήμασταν εμείς εδώ και μια άλλη κοπέλα? Ναι. Ναι, λοιπόν. Ναι, τσαντέκο. Ναι, ήμασταν οι τρεις μας και συζητάγαμε και κάτι με είχε ρωτήσει. Τέλος πάντων, είχαμε μια άλλη συζήτηση, δεν έχει σημασία τώρα. Και εκεί κάπως, και εμείς οι δύο ήμασταν και στην ίδια τάξη. Ναι. Εκεί λίγο μου έκανε κλικ. Δηλαδή, γιατί από τη φιλία μας, σαν πρώτο δέσιμο περιστατικό, ξέρω εγώ, έχω αυτό στην παράσταση. Έτσι, μπορεί, υπάρχει μια πιθανότητα να μην ήταν η πρώτη φορά. Όχι. Δεν ήταν η πρώτη φορά, γιατί ήμασταν σε τάξη και μετά θυμάσαι που έχουμε πάει σπίτι σου. Ναι. Αυτό πήγα. Και εγώ αυτό θυμάμαι. Εγώ ήμουν πάει σπίτι σου για να πάρω κάτι ασκήσεις για τα μαθηματικά, νομίζω. Ναι. Μαθηματικά, αγαπημένο μάθημα. Δεν μιλήσουμε για μαθηματικά. Ναι. Και εκεί κάπως, αλλά δεν θυμάμαι αν αυτό ήταν πριν ή μετά, νομίζω ότι αυτό ήταν μετά. Ναι, ότι είχαμε αρχίσει την παράσταση, ήταν να έρθει να σε πάρει ο παπάς σου ή η μαμά σου με το αμάξι. Και ήρθαμε στο σπίτι να πάρεις κάποια πράγματα και θυμάμαι, ξέρω εγώ, τους λέω, έλα σπίτι μου, σπίτι μου. Ναι, και πηγαίναμε στο σπίτι μου, πήγες τα πράγματα και εκεί που κατεβαίνουμε τις σκάλες, κάτι συζητούσαμε για κάτι που είχε γίνει, κάτι άσχετο από εμάς, αλλά σου λέω κάτι με τη φιλία και γυρνάω και σου λέω, θα είμαι δίπλα σου για πάντα, θα είμαι, ξέρω εγώ. Ναι, το θυμάμαι στις σκάλες που κατεβαίνουμε. Ναι, στις σκάλες και σου λέω, αλλά μόνο μην μου πεις ψέματα. Ναι. Μόνο με κοροϊδέψεις. Ναι. Ήταν το μόνο πράγμα που σου είπα και λέω. Και με το που μου λέει ναι, και μου το είπα τόσο γλυκά, θα γίνει κολλητή μου. Εκεί το αισθάνθηκα στις σκάλες που κατεβαίναμε στο σπίτι μου. Α, οκ. Ναι, Όχι το αισθάνθηκα,
ήξερα ότι θα είσαι Ότι θα είναι, φίλη μου. ναι. Αυτό. Όχι, εγώ νομίζω ήταν στην παράσταση, γιατί μου είχε μείνει πάρα πολύ εκείνο το σημείο. Πάμε έτσι. Ποια είναι η αγαπημένη σου ανάμνηση με εμάς από το σχολείο? Δεν είναι. Κοίτα, όταν λες ανάμνηση. Θα σου πω Κάτι που κάτι, θυμάσαι και λες. κάτι που θυμάμαι, αλλά ήταν η ρουτίνα. Α, οκ. Ξέρεις, Κατάλαβα. είναι όταν τα πρωινά που ερχόμουν και σε έπαιρνα από το σπίτι να πάμε στο σχολείο. Και εμένα μου άρεσε. Περίμενα πώς και πώς. Και περίμενες πώς και πώς, αφού έρχομαι και σε ξύπνησα. Ναι, θα σου πω κάτι. Μισό λεπτό. Εδώ να κάνω ένα μεγάλο clarification. Όποιος με ξέρει, ξέρει πάρα πολύ καλά ότι εγώ όταν κοιμάμαι, ο ύπνος είναι ιερός για μένα. Δεν με ξυπνάς άμα κοιμάμαι. Εάν σκοτώ από μόνη μου, αχ, τι ωραία. Αλλά δεν έρχεσαι να με ξυπνήσεις, ειδικά όταν χρειάζομαι ύπνο. Και περίμενα, γιατί είσαι ένα πάρα πολύ γλυκό τρόπο να με ξυπνάς. Ναι. Ερχόσουν να με ξύπναγες, αλλά πολύ σιγά. Ναι, φοβόμουν. Δεν ήταν κάτι άλλο. Φοβόμουν. Σεβασμός. Ναι, ισχύει. Ερχόσουν, χουλιάζαμε μαζί. Αυτή είναι από τις αγαπημένες μου αναμνήσεις με μένα. Ειδικά από το σχολείο. Μια άλλη αγαπημένη μου ανάμνηση, οπότε και αυτό συνήθεια ήταν μια ρουτίνα, ήταν μετά το σχολείο η σοκολατόπιτα καλή ώρα. Καλά, ναι. Και πηγαίναμε μετά το σχολείο σχεδόν καθημερινά, σε καθημερινή βάση. Τρέχαμε να φτάσουμε στο σούπερ μάρκετ πριν έρθει το λεωφορείο για να πάρεις στο σπίτι σου. Ναι. Να πάρουμε πατατάκια με ρίγανη και κοκακόλα. Καλή ώρα. Ναι, να σε έχει μείνει. Λοιπόν, αυτό Είναι εσύ και τα δύο. Απλά δεν ξέρω, εμένα πάντα μου έρχεται όταν σκέφτομαι σχολείο και μου έρχεται τα πρωινά. Επειδή ήταν κάθε μέρα, ξέρω εγώ, δεν ξέρω. Επίσης, μια άλλη πάρα πολύ ωραία ανάμνηση και αστεία ανάμνηση είναι αυτή που είναι ένα πάρτι που κάναμε στο Λύκειο και πριν πάμε στο πάρτι καθίσαμε να φάμε ένα σάντουιτς. Και αρχίσαμε και τρώμε το σάντουιτς, τι ωραία. Αυτό δεν είναι ανάμνηση, αυτό είναι. Καθόμαστε και τρώμε τι ωραία το σάντουιτς. Ναι. Και ξαφνικά γυρνάω και που τρώω το δικό μου το σάντουιτς, η κοπέλα δίπλα, δεν ξέρω πώς τα κατάφερε. Και φέρνει το σάντουιτς εδώ στο μάτι. Και παίρνει το μάτι όλο με μαγιονέζα. Αυτό είναι μια από τις αγαπημένες μου αναμνήσεις, γιατί είναι τόσο αστεία, αλλά τόσο cute, τόσο εμείς. Αστείες αναμνήσεις, έχω και εγώ πάρα πολύ. Ναι. Έχουμε και το, πώς λέγεται, αυτοέλεγχος. Έχουμε το αυτοέλεγχο. Όποιος ξέρει, ξέρει. Ναι. Ναι, οκ. Είναι πολλά. Ποια χαοτική συνήθεια κάνουμε που πλέον δεν κάνουμε από όταν ήμασταν μικρές? Που κάνουμε τώρα που δεν κάναμε μικρές. Τι είναι? Μια χαοτική συνήθεια που κάναμε όταν ήμασταν μικρές, αλλά δεν κάνουμε τώρα. Χαοτικό, άρα κάναμε κάτι χαοτικό. Δεν κάναμε κάτι χαοτικό. Το πιο χαοτικό είναι ότι έπρεπε πάντα να τρέχουμε. Δηλαδή, ναι, αυτό θα το πω, νομίζω γι' αυτό ήταν βασισμένη και η ερώτηση. Εγώ με την Αντιγόνη είμαστε συνέχεια στο τρέξιμο για να προλάβουμε τρένα, λεωφορεία, αεροπλάνα, κάτι που πρέπει. Σχολείο. Δεν φτάνουμε ποτέ στην ώρα μας. Όχι, βασικά φτάνουμε στην ώρα μας just, αλλά τρέχουμε για να φτάσουμε. Δηλαδή την προσευχή την πετύχαμε στο τελείωμα. Ναι. Ένα τέτοιο, τόσο τσά. Και εγώ δεν ερχόσουν και με έπαιρνε ο ύπνος, δεν ερχόμουν πρώτη ώρα. Εγώ στη Δευτέρα Λυκείου μπορεί να μην είχα περάσει από αποσίες πρώτης ώρας. Ναι, ισχύει. Ναι, συγγνώμη κιόλας εδώ στο Λύκειο. Είχαμε καθηγητές οι οποίοι συνήθως μας βάζανε θεωρητικά μαθήματα στην αρχή. Όποιος με ξέρει, εγώ δεν μπορώ. Όχι, υπήρχαν μέρες που είχαμε πρώτες ώρες, δεύτερες 2 ώρες μαθηματικά. Ναι. Εκεί ερχόμουν όμως. Εκεί δεν πήγαινα ακόμα. Εκεί ερχόμουν. Τρέχουμε, ναι. Γενικά πάντα τρέχουμε, περπατάμε υπερβολικά πολύ. Ναι, γιατί βασικά ξέρεις τι, επειδή θέλουμε να κάνουμε. Είμαστε άνθρωποι που θέλουμε να κάνουμε αναμνήσεις μαζί. Ναι. Επειδή μένουμε τόσο μακριά, έτσι ώστε όταν βρισκόμαστε, προσπαθούμε το χρόνο που είμαστε μαζί να κάνουμε όσο μπορούμε περισσότερα για να έχουμε τις αναμνήσεις και να έχουμε να λέμε. Με αποτέλεσμα να κάνουμε το ένα πίσω από το άλλο. Και δεν προλαβαίνουμε. Δεν βγαίνουν τα μαθηματικά δηλαδή 24ωρο. Είναι πολύ μικρό, είναι πολύ λίγο. Εγώ νομίζω ότι αυτό. Και ποτέ δεν είναι αρκετό. Και πιστεύω και εδώ να ήμουν και για μένα πάντα έτσι θα είμαστε νομίζω. Εγώ και εσύ. Ναι. Είναι το δίδυμο. Δεν είμαστε ποτέ δηλαδή να καθόμαστε. Όχι. Παραπάνω από μια ώρα που μπορούμε να κοιμηθούμε μέχρι εκεί. Αυτό. Δηλαδή,
άνθρωποι μαζί μας σε διακοπές, δεν ξέρω πώς τα περνάγανε. Δεν νομίζω να περνάγανε καλά. Όχι, θα περνάγανε. Βασικά. Πρέπει να είναι στο ίδιο mood με εμάς. Ναι, πρέπει να είναι στο ίδιο mood με εμάς. Γιατί απ' την άλλη δεν είναι ότι ξυπνάμε και 5 η ώρα το πρωί. Ναι, να κάνουμε αυτά που κάνουμε. Κοιμόμαστε πρώτα. Οπότε, ναι. Έχουμε ενέργεια εδώ. Είμαστε. Λοιπόν, ένα πράγμα σε μένα που δεν έχει αλλάξει. Γενικά δεν έχει αλλάξει ο χαρακτήρας σου. Εννοείς σαν χαρακτήρα ή σαν συνήθειες. Σε όλα. Δεν έχει αλλάξει τίποτα. Ξέρω τι καλό αυτό. Είναι καλό, θα σου πω. Δεν έχει αλλάξει. Κοίτα, είναι λίγο δύσκολο επειδή σε ξέρω και να έχει γίνει μια αλλαγή, δεν μπορώ να την καταλάβω. Γιατί την αλλαγή, όχι θέλοντας μία, αλλά ήμουν πάντα, ξέρω, ναι, είσαι μαζί μου στην αλλαγή. Είμαι μαζί σου στην αλλαγή και η αλλαγή γίνεται τόσο ομαλά, που δεν το καταλαβαίνω, ας πούμε, σαν αλλαγή. Αν κοιτάξεις λίγο πίσω στα 15 χρόνια που πλέον. Όχι, θα σου πω κάτι, δεν είναι. Ο τρόπος που σκέφτεσαι είναι ίδιος. Οι αξίες σου έχουν μείνει ίδιες. Ο χαρακτήρας σου είναι ίδιος. Ο τρόπος που μιλάς είναι ίδιος. Αυτά που θες να πατήσεις στη ζωή σου είναι ίδια. Όλα είναι ίδια. Δεν έχει αλλάξει κάτι, ας πούμε. Σε σένα, τώρα να γίνει και αντίθεση σε σένα, έχει αλλάξει πάρα πολύ. Έχει αλλάξει κάτι σε σένα. Από την Αντιγόνη του 2012 με την Αντιγόνη του 2016 και με την Αντιγόνη του 2022 και τώρα του 2026 είναι άλλες Αντιγόνες. Ναι, καταλαβαίνω, αλλά και εγώ, αυτό το έχω δει και εγώ σε μένα. Ναι. Δεν ξέρω, εσύ έχεις δει σαν αλλαγή? Εγώ δεν σου λέω, ξέρω, εγώ τώρα εννοείται ότι με το πέρασμα των χρόνων και όλα αυτά αλλάζει λίγο ο χαρακτήρας, γίνεται λίγο πιο σκληρή. Δηλαδή ο χαρακτήρας γίνεται σκληρός, όχι σαν άνθρωπος, αλλά ο χαρακτήρας. Δεν λέω αυτό, γιατί αυτό νομίζω ότι το έχουν όλοι, πάει με την ηλικία, είναι ένα άλλο κομμάτι. Αλλά δηλαδή δεν είναι ότι πλέον ήσουν πιο δραστήρια και τώρα έχεις πέσει, είναι ανάποδο ή κάτι τέτοιο. Αυτό δηλαδή λέω με αλλαγή. Δεν ξέρω αν εσύ έχεις καταλάβει κάτι στον εαυτό σου. Αν το πάμε έτσι, ούτε εσύ έχεις αλλάξει. Με αυτή την έννοια. Με θέματα, το πώς αντιμετωπίζεις τη ζωή, το πώς αντιμετωπίζεις τη ζωή, έχεις αλλάξει σε αυτό το πράγμα. Ναι. Είσαι πολύ πιο αποφασιστική, πολύ πιο. Εγώ νομίζω ότι έχω αλλάξει και χαρακτήρα. Ναι. Βασικά, εγώ νομίζω ότι έχω αλλάξει τελείως. Εγώ δηλαδή νομίζω ότι είμαι πιο ήρεμη. Ναι. Δηλαδή, πολύ δύσκολο να σου αντιμιλήσω, να σου πω όχι. Ήμουν ήσυχη, ήρεμη, δεν με Ναι. Τώρα. Ναι. Όχι, ισχύει. Το πίτσι που έλεγες, νομίζω νομίζω ότι είχες δίκιο. Ναι, δηλαδή, νομίζω ότι βγήκε τώρα στην πορεία. Ναι. Είναι και η ζωή που ίσως δεν μας έκανε έτσι, απλά το μόνο πράγμα που έχω δει και εγώ σε μένα είναι ότι είμαι πολύ πιο straightforward. Ναι. Δηλαδή, δεν έχω μάμου σου του Είμαι κι εγώ πλέον, γιατί παλιά ήμουν κι εγώ έτσι. Το είχες αυτό εσύ όμως πάντα. Ναι, ήμουν straightforward, αλλά όχι έτσι όπως είμαι τώρα. Δηλαδή τώρα πλέον δεν χάνω και χρόνο πολύ. Παλιά περίμενα. Έδινα ευκαιρίες, έδινα χρόνο, προσπαθούσα να το αναλύσω περισσότερο. Έπαιρνα στη θέση τώρα και λέω, μα όχι, μαμά. Το μαμά πλέον έχει κοπεί. Ναι. Δηλαδή. Είναι ή όχι και τέλος. Ναι, αυτό. Τέλος. Λοιπόν, τι έχει αλλάξει, τώρα είναι ανάποδη ερώτηση, τι έχει αλλάξει πολύ με μένα μέσα στα χρόνια. Αυτό, βασικά νομίζω το απαντήσαμε. Βασικά είναι η ερώτηση που σου έκανα εγώ, τι πιστεύεις ότι τι έχει αλλάξει. Ναι, το απαντήσαμε. Με τι νομίζεις ότι δυσκολεύομαι πολύ συναισθηματικά? Με βάση αξιών και τέτοια, με τι δυσκολεύομαι συναισθηματικά. Λοιπόν, με τη δυσκολία θα σου πω, έχω κάτι στο μυαλό μου. Βασικά ξέρω, γιατί θα ξέρω. Αλλά δεν ξέρω τώρα πώς να το διατυπώσω. Λοιπόν, θα σου πω. Έχεις λίγο θέμα, δεν το λέω με κακιανή, όχι. Να αφήνεις τον εαυτό σου. Θα σου πω πώς το εννοώ. Επειδή θέλοντας εμείς η ζωή, βασικά δεν θέλαμε, αλλά οκ, η ζωή μας έφερε, ξέρω εγώ, στο πέρασμά της κάποιες αλφα δυσκολίες. Ωραία.
Και μέσω αυτών των δυσκολιών έχει δημιουργηθεί, έχει αναπτυχθεί ο χαρακτήρας που έχει αναπτυχθεί και δημιουργηθεί, και αυτός ο χαρακτήρας δεν μας αφήνει να δεχόμαστε από τη μία και να αποδεχόμαστε τόσο εύκολα, αλλά και να αφινόμαστε τόσο εύκολα. Δηλαδή, εγώ και εσύ δεν θα κάνουμε κάτι άμα δεν το έχουμε σκεφτεί 15.000 φορές, άμα δεν έχει γίνει μία ανάλυση και υπερανάλυση. Δηλαδή, άμα γίνει αυτό, άμα γίνει το άλλο. Ενώ στην πραγματικότητα μπορεί το πράγμα να είναι πολύ πιο απλά. Ναι. Και συνήθως είναι έτσι. Ναι. Δηλαδή, έχουμε ένα θέμα και πιστεύω ότι εκεί ενώ ξέρουν και οι δύο. Βασικά τώρα λέω εσένα. Ενώ ξέρεις τι θα έπρεπε, είσαι σε ένα. Σε ένα mood, σε ένα mode μάλλον, όχι mood, σε ένα mode ένα του κάνω και ένα του είναι λίγο, δεν δεχόμαστε εμείς οι ίδιες να αποτύχουμε. Ναι. Δεν δεχόμαστε, με αποτέλεσμα βασικά είναι το ίδιο πράγμα, πάντα καταλήγεις στο ίδιο αποτέλεσμα. Επειδή ακριβώς δεν δέχεσαι να αποτύχεις, σου είναι δύσκολο. Το αναλύεις και δεν αφήνεις τον εαυτό σου. Να κάνω αυτό που είναι να κάνω, χωρίς να υπάρχει δεύτερη σκέψη. Χωρίς να υπάρχει δεύτερη σκέψη και να πεις θα το κάνω μωρέ και να σου πω κάτι ψυχά. Ναι. Απλά αυτό που είπες και εσύ, βασίζεται στο ότι έχουμε φάει τόσο ταλαιπώρια. Ταλαιπωρία. Έχουμε φάει. Αυτό θα κοπεί. Έχουμε φάει τόσο ταλαιπωρία συναισθηματική, σωματική. Έχουμε χάσει τόσο χρόνο και φαία ουσία σε μερικά παράθυρα που δεν. Όχι υπήρχε ανάλυση, δεν υπήρχε λογική. Πήγαμε με το συναίσθημα. Και συναίσθημα και λογική, αλλά δεν πήγε. Θα σου πω κάτι. Εκείνη τη στιγμή, κάποια πράγματα, τη στιγμή που τα κάνεις σου βγάζουν νόημα. Δηλαδή, εκείνη τη στιγμή που τα κάνουμε ήταν λογικά για μας. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι αν γυρνούσαμε πάλι πίσω, πάλι το ίδιο θα είχαμε κάνει. Όχι με τα μυαλά τώρα, ίσως όχι, αλλά θα είχαμε κάνει πάλι το ίδιο, γιατί εκείνη τη στιγμή έβγαζε απόλυτο νόημα. Δηλαδή, δεν θυμάμαι να έχουμε κάνει κάτι που να λέμε. Δεν βγάζει νόημα αυτό. Ναι, μην το κάνεις. Ναι, άμα εσύ αισθάνεσαι καλά κάτι. Εκείνη τη στιγμή και η λογική και το συναίσθημα και όλα και η ζωή γενικά έλεγε ναι. Μετά το πώς ήρθε η ζωή, πώς αναπτύχθηκαν αυτά τα πράγματα, γιατί η ζωή μας επηρεάζεται και από εξωτερικούς παράγοντες και από παράγοντες που δεν έχουμε κάποια επιρροή εμείς, αλλά που σε επηρεάζουν. Οπότε δεν είναι μόνο δική μας εξέλιξη που μας έκανε να συνειδητοποιήσουμε ότι αυτά ήταν λάθη, ήταν και η εξέλιξη των εξωτερικών παραγωγών που λέει κοπηλιά, όχι. Κάπως και δεν έκανε. Αντίστοιχα, νομίζω επειδή είμαστε πολύ παρόμοιοι σε αυτό. Βασικά, όχι, έχουμε την ίδια ζωή σε δύο διαφορετικές χώρες. Αυτό δεν είναι κάτι άλλο. Οι ίδιοι άνθρωποι, different font. Ναι, λίγο πολύ. Λίγο πολύ, ναι, όχι ακριβώς το ίδιο. Carbon, ξέρω, copy-paste, αλλά. Τα λάθη ήταν ίδια, ας πούμε. Άλλο magnitude, αλλά λάθη ίδια. Ο τρόπος που τα έχουμε αντιμετωπίσει ίδιος. Ναι, γιατί είναι ο τρόπος σκέψης ίδιος. Τώρα, τι θαυμάζεις σε μένα? Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η ερώτηση, γιατί εγώ θα πω πάρα πολλά σε μένα. Περιμένω να απαντήσεις εσύ. Ναι, λοιπόν, και εγώ θα απαντήσω. Αλλά έχω πάρα πολλά, αλλά άμα το ξεκινήσουμε δεν θα τρίβουμε το μεθαύριο, οπότε θα σου πω νομίζω το κυριότερο. Βασικά θα μείνω στο κυριότερο, λοιπόν. Αυτό που θαυμάζω σε σένα είναι ο χαρακτήρας που ό,τι και να γίνει δεν αλλάζει. Δηλαδή δεν αφήνεις κανέναν να σου αλλάξει το χαρακτήρα. Δεν αφήνει κανέναν, δηλαδή, αν εσύ πιστεύεις ότι αυτό είναι το σωστό, μπορεί όλος ο κόσμος να σου λέει όχι, εσύ θα συνεχίσεις να πιστεύεις σε αυτό ότι είναι σωστό. Γιατί για να πιστέψεις ότι είναι σωστό, το έχεις επαναλύσει, το έχεις σκεφτεί, το έχεις κάνει. Και ξέρω ότι αν ήταν ένας άλλος άνθρωπος με ένα διαφορετικό χαρακτήρα, θα επηρεαζόταν διαφορετικά, θα αντιδρούσε διαφορετικά. Και τέλος πάντων η ζωή θα τον έκανε να αντιδράσει διαφορετικά, πιο αδύναμα ίσως. Ενώ εσύ δεν άφησες, ξέρω εγώ, αυτά που έγιναν, ούτε να λιώσουν το χαρακτήρα σου, ούτε να σε ρίξουν, και
και αν έπεσες, που είναι πολύ φυσιολογικό για τους ανθρώπους να πέφτουν, σηκώθηκες πάρα πολύ γρήγορα. Δηλαδή έχεις σηκωθεί πριν καν καταλάβει κανείς ότι έχεις πέσει. Ναι, τώρα που το λες, και όταν έπεσα, όταν θα πέσω, δεν θα πω ότι έχω πέσει. Όταν σηκώθηκα, Θα πω έπεσα. θα πω έπεσα. Ναι. Αλλά το κάνεις και πάρα πολύ γρήγορα και δηλαδή πρέπει και ένας άνθρωπος να είναι πάρα πολύ κοντά σου και να ξέρει, γιατί ας πούμε μια σταυρούλα που δεν γράφει π.χ. δεν στέλνει να τη κάνεις 3 μήνες, κάτι δεν πάει καλά. Δηλαδή, αλλά είναι κάποια πράγματα που το καταλαβαίνουν μόνο οι άνθρωποι που είναι πάρα πολύ κοντά σου. Δηλαδή, άμα σε δει κάποιος που ναι, μένει στη ζωή σου, αλλά ας πούμε στη δουλειά ή κάτι τέτοιο, είναι πάρα πολύ δύσκολο να το καταλάβει κάποιος ότι αυτή τη στιγμή περνάς μια δύσκολη φάση όταν το περνάς, ξέρω εγώ. Και είναι πάρα πολύ εύκολο να αφήσεις, μάλλον να αλλοιωθεί ο χαρακτήρας σου και να το πας, ξέρω εγώ, όπως πάει. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να λες, θα πάω αντίθετα. Ναι. Και εσύ το έχεις αυτό, αλλά για να πας αντίθετα πρέπει να έχεις ένα πολύ δυνατό χαρακτήρα. Εγώ πιστεύω για γυναίκα έχεις πολύ δυνατό χαρακτήρα. Τώρα, κοίτα να δεις, γιατί λέμε ότι είμαστε ίδιοι άνθρωποι σε διαφορετικό σώμα. Αυτό που θαυμάζω σε σένα είναι η πυγμή και η δύναμή σου. Χαρακτήρα, με τις βασικές αξίες σου δεν έχει αλλάξει ο χαρακτήρας σε αυτό το πράγμα. Βασικές αξίες έχουν παραμείνει σταθερές. Αλλά η δύναμη που έχεις, είσαι ο μόνος άνθρωπος, πέρα από τη γιαγιά μου η οποία έχει φύγει από τη ζωή, που μου δίνεις αυτή τη δύναμη. Εσύ και η μαμά μου. Εσύ και η μαμά μου έχετε δύναμη η οποία δεν χρειάζεται ούτε να μου πεις τίποτα. Δηλαδή, το μόνο που είμαι δίπλα σου, παίρνω δύναμη. Δεν χρειάζεται ούτε να μου πεις ούτε συμβουλή, ούτε τίποτα. Εγώ μπορώ να σου λέω σε δίπλα μου, εγώ παίρνω δύναμη. Η δύναμη που έχεις εσύ, ούτε εσύ ίδια την καταλαβαίνεις. Και οι άνθρωποι γύρω σου δεν ξέρουν είναι προϊόν από τους γονείς σου, γιατί και οι γονείς σου είναι πάρα πολύ δυνατοί σαν άνθρωποι. Και η μαμά μου, ακόμα και η γιαγιά μου, η οποία ήταν πάρα πολύ δυνατή χαρακτήρας. Η μαμά μου τουλάχιστον την ξέρεις, αλλά η γιαγιά μου ήταν ακόμα πιο πολύ. Μου τη θυμίζεις πάρα πολύ, γιατί ο τρόπος σκέψης είναι ο ίδιος. Δηλαδή το μότο είναι η κατάθλιψη δεν μπορεί να χτυπήσει ένα κινούμενο στόχο. Ωραία. Αυτό είναι ένα μότο ζωής που το κάνουμε χωρίς να το συνειδητοποιούμε. Και το κάνουμε και εγώ και εσύ. Δηλαδή, ό,τι και να μας συμβαίνει, μπορεί να έχουμε πέσει να είμαστε κάτω από το 0. Άσε 0. Κάτω από το 0, αλλά συνεχίζουμε. Όπως και να είναι, μπορεί να μπουσουλάμε. Νομίζω είναι ο τρόπος που έχουμε μεγαλώσει. Δηλαδή, όταν μεγαλώνεις σε μια κοινωνία που σε αναγκάζει εν μέρη να σκέφτεσαι ότι ό,τι και να γίνει, εγώ πρέπει να συνηθίσω. Δεν χωράει χώρο, το οποίο δεν ξέρω κατά πόσο είναι καλό βέβαια, αλλά και δεν υπάρχει χώρος για συναίσθημα, δεν υπάρχει χώρος για κατάθλιψη. Βέβαια, το ξαναλέω, δεν ξέρω κατά πόσο είναι καλό αυτό το πράγμα, γιατί τα συναισθήματα καλό είναι να εκφράζονται και να βγαίνουν, γιατί αλλιώς σε πνίγουν. Αλλά κάθε πράγμα έχει και το θετικό του και το αρνητικό του. Ναι, μεν είναι αυτό, αλλά απ' την άλλη δημιουργείται ένας χαρακτήρας που την ήττα τη δέχεται δύσκολα με το ωραίο τρόπο. Γιατί υπάρχουν άνθρωποι που δέχονται την ήττα πάρα πολύ άσχημα και λένε όχι και δεν ξέρω τι. Καταπλακώνονται και τον εαυτό. Όχι, παίρνουν και την ήττα και σου λένε αντιδράνε άσχημα. Δηλαδή σου κάνουν κακό ή δεν ξέρω και εγώ τι. Κρατήστε να σου πω. Ενώ εμείς λέμε, οκ, ιτήθηκα, τι κάνω τώρα, θα το ξαναπροσπαθήσω, αλλά πού ήταν η ήττα, ποιος ήταν ο λόγος που έγραφα ήττα και το δουλεύουμε εκεί. Και το ξαναπροσπαθούμε. Και συνήθως τη δεύτερη φορά πετυχαίνει. Ναι, όχι ισχύει αυτό. Ισχύει. Μπράβο μας. Μπράβο και στους ανθρώπους που μας μεγαλώσανε, είναι αυτό. Ναι, καλά, ξεκάθαρα. Αλλιώς δεν θα ήμασταν αυτοί που είμαστε. Όχι. Να πούμε ένα μπράβο εκεί που αξίζει. Ναι, εκεί που πρέπει. Εκεί που αξίζει και που πρέπει. Ναι. Και τα δύο. Λοιπόν, μια σοβαρή ερώτηση, αν και εμείς, όχι σοβαρή, λοιπόν, ας την κάνω την ερώτηση. Λοιπόν, μια ερώτηση η οποία μου αρέσει πάρα πολύ. Ναι. Τι πιστεύεις Ναι. ότι μας έχει διδάξει ο Θεός
με τη φιλία μας? Ότι υπάρχουν καλοί άνθρωποι εκεί έξω. Υπάρχουν έξυπνοι άνθρωποι και έξω. Υπάρχουν καλοί και έξυπνοι άνθρωποι εκεί έξω. Υπάρχουν. Πρέπει να τους βρεις. Υπάρχουν. Όχι, θα σου πω τι. Βασικά, ναι, αυτό εννοώ. Ένα αυτό. Δεύτερον, πιστεύω ότι καμιά φορά ο άνθρωπος της ζωής μας δεν είναι αναγκαστικά σύντροφος. Δεν συγκρίνονται, ρε παιδιά. Είναι δύο τελείως διαφορετικά κομμάτια, έτσι. Αλλά όταν εγώ κάτι σκέφτομαι, ας πούμε, και λέω αυτό το πράγμα, δεν ξέρω, κάπως είναι λογικό, δεν είναι λογικό και μπορεί πολλοί άνθρωποι να μου λένε όχι, δεν είναι λογικό, μετά πηγαίνω στην κοπέλα από εδώ και μου λέει Εδώ η κοπέλα. ναι, μου λέει απλά δεν ξέρω πού κολλάς, γιατί δεν φαίνεται εξίσου τόσο λογικό σε εμένα. Και λέω, οκ, άρα δεν είμαι μόνο εγώ σε αυτόν τον πλανήτη που σκέφτομαι έτσι και νιώθω κάπως ωραία με τον εαυτό μου. Λέω, οκ, εντάξει, υπάρχει ελπίδα. Υπάρχει ελπίδα. Ναι, τελειώνουμε την πρόταση μία της άλλης πολλές φορές. Και δεν χρειάζεται να είμαστε κοντά, αυτό που λένε, ξέρω εγώ. Έχει τύχει να σκεφτούμε το ίδιο πράγμα, εσείς στην Αγγλία, εγώ στη Γερμανία, να μην έχουμε μιλήσει στο Λουξεμβούργο φάση. Ναι. Και χωρίς να το ξέρουμε. Χωρίς να το ξέρουμε, να έχουμε σκεφτεί το ίδιο πράγμα, στη συγκεκριμένη περίπτωση για το Λουξεμβούργο. Ναι. Και απλά ήρθε και εκεί που καθόμαστε, λέμε Λουξεμβούργο, ναι, τι λες ρε παιδί, εγώ αυτό σκεφτόμουν. Οπότε, ναι. Δεν ξέρω αν είναι δίδαγμα για μένα προσωπικά ή αν είναι, δεν ξέρω αν είναι από το Θεό σταλμένο αυτό. Είναι η προσωποποίηση της ανιδιοτελής αγάπης. Ωραία. Πάρα πολλοί κόσμος θεωρεί αυτό, ρε παιδί μου, για τα παιδιά του, για σκυλιά, για γατιά, για γονείς, αλλά δεν έχεις κανένα λόγο, ούτε έχω κανένα λόγο, να σε αγαπάω τόσο ανιδιοτελής, χωρίς κέρδος, έξω από τους γονείς μας, από το αίμα μας, θα σου πω έτσι. Θα σου πω κάτι. Η μαμά σου αγαπάει γιατί είσαι κόρη της. Ο μπαμπάς σου αγαπάει γιατί είσαι κόρη του. Ο αδερφός σου αγαπάει γιατί είσαι αδερφή του. Η κόρη σου αγαπάει γιατί είσαι μάνα της. Εγώ σε αγαπάω για σένα. Και αυτό νομίζω είναι. Ναι. Δεν ξέρω αν είναι δίδαγμα ή αν είναι. Eureka, πώς το λένε, ότι έβρικα, ότι δεν ξέρω αν είναι δίδαγμα, δεν ξέρω αν είναι. Σε έδωσε ο Θεός σε μένα, για να έχουμε μία την άλλη. Και αυτό που είπες ότι το soulmates, έτσι, αυτό είναι. δεν χρειάζεται να είναι από σύντροφο, από ερωτικό, ας πούμε. Μπορεί να υπάρχει και ενδιάμεσα. Μπορεί να υπάρχει, δηλαδή μπορεί να έχεις και το ερωτικό, αλλά μπορεί να έχεις και τη φιλία. Το ένα δεν αναιρεί το άλλο, έτσι. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι δίδαγμα, αλλά δίδαγμα μέσω της φιλίας μας είναι αυτό, είναι η πίστη. Στο ότι δεν τα βάζουμε κάτω, συνεχίζουμε. Και αν πέσεις, αν τα βάζεις κάτω, όχι για πολύ, γενικώς προχώρα. Αυτή είναι η φιλία μας. Κατά κόρο, δηλαδή η αξία της φιλίας μας είναι αυτό. Η δύναμη που δίνουμε μία στην άλλη, το προχώρα. Και βασικά νομίζω ότι δίδαγμα σαν δίδαγμα, άμα το δεις έτσι, νομίζω είναι ότι υπάρχει αληθινή φιλία. Δηλαδή, έχουμε γνωριστεί στα 15 μας, ενώ ήμασταν μέναμε σχετικά κοντά, ήταν εκείνη η στιγμή που έπρεπε να γνωριστούμε. Φύγαμε από τη χώρα που μεγαλώσαμε, φύγαμε από την Ελλάδα και πήγαμε σε δύο διαφορετικές χώρες, έτσι. Έχουμε ζήσει, έχουμε κάνει, έχουμε τα δικά μας να σπάνουν κάτι και έχουμε συνεχίσει να παραμένουμε φίλοι. Ναι, θα μπορούσαμε άνετα να χαθούμε. Ναι. Και δεν χαθήκαμε. Πάρα πολύ άνετα. Πολύ άνετα, έτσι. Υπάρχουν φιλίες που μπορεί να είναι πάρα πολλά χρόνια φίλοι και η φιλία αυτή να έχει χαλάσει μετά από 10-15 χρόνια, γιατί η κάθε μία, τώρα θα μιλήσω για δύο γυναίκες, έτσι, έχουν κάνει τη ζωή τους και λέει, έλα μωρέ, εγώ έχω το παιδιά μου, τώρα έχω τον άντρα μου, έχω τη ζωή μου, δεν μπορώ, δεν έχω χρόνο, ναι, μου είναι πάρα πολύ ξεκάθαρα, έχεις τα παιδιά σου, έχεις τους γονείς σου, αλλά μην μου πεις ότι δεν έχεις
ένα Σάββατο, μισή Ναι. ώρα να πάρεις ένα τηλέφωνο. Αυτό είναι. Δεν. Έχεις χρόνο και να βρεθείτε και τα πάντα. Αλλά σου λέω, ορίστε, βρίσκεστε κάθε 3-4-5 χρόνια. Αλλά βρίσκεστε, να συνεχίσετε. Βρίσκεστε, ναι. Αλλά και το τηλέφωνο. Ναι, τηλέφωνο. Καμιά φορά αρκεί και το τηλέφωνο, αρκεί να Ένα μήνυμα. ξέρεις ότι άμα εσύ μου πάρεις τηλέφωνο θα σου απαντήσω. Ναι. Κατάλαβες, δηλαδή σου δίνει μία. Μία αλφα-ασφάλεια. Μία αλφα-ασφάλεια. Ναι. Ότι δεν είμαι μόνη μου σε αυτή τη ζωή. Ναι. Αυτό. Αυτό νομίζω. Είναι πάρα πολύ μεγάλο το να ξέρεις ότι δεν είσαι μόνος σε αυτή τη ζωή. Όχι μόνη σου σε φάση, ξέρω εγώ, δεν έχει σύντροφο, δεν είναι η δική σου γύρω σου. Μόνη σαν ψυχή. Σαν ψυχή. Ωραία. Είναι και μερικοί άνθρωποι που δεν έχουν στην οικογένεια, έτσι. Και έχουν τη φιλία. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που αισθάνονται ξένοι μέσα στην οικογένειά του. Ναι. Και αισθάνονται μόνοι. Γιατί έξω και μέσα στην οικογένειά του και έξω στο περιβάλλον έξω, πάλι δεν του καταλαβαίνει κανείς. Πάλι δεν είναι δίπλα κάποιο που να του καταλάβει κατευθείαν χωρί να μιλήσουν. Ναι. Ένα πράγμα που έχουμε εγώ και εσύ είναι ότι θα με καταλάβει χωρί να. Εγώ μπορεί να μην πω τίποτα. Εγώ μπορεί να κάτσω ξέρω σε μια γωνία και θα καταλάβει πάρα πολλά πράγματα. Ναι. Από το τρόπο που είσαι. Ναι, σε λίγα δευτερόλεπτα. Ούτε δευτερόλεπτα. Δηλαδή, θυμάμαι πάρα πολύ καλά όταν είχε δώσει, νομίζω ότι. Πότε ήταν. Την προηγούμενη φορά. Καθόσουν στο καναπέ. Εκεί πέρα. Καθότανε. Και νομίζω ότι η γυναίκα της λέω, τι έχεις, δεν ξέρω. Βασικά ήταν νομίζω όταν είχες χωρίσει. Δεν θυμάμαι. Και δεν θυμάμαι ποια φορά ήταν. Η κοπέλα καθόταν στο καναπέ και ήταν στο κινητό της, ήμουν στο κινητό μου και από το πουθενά της λέω τι έχεις. Και αρχίζει και κλαίει και αρχίζει και μου το λέει. Και λέω κοπέλα, πού ήσουν τόσο καιρό γαμό του. Δηλαδή, γιατί. Τέτοιο. Γιατί είναι αυτό που βλέπεις ότι ο άλλος κάτι δεν πάει. Ναι, δεν ξέρεις τι είναι δεν η άβρα, απλά τι είναι. Πάρα πολλοί άνθρωποι δεν έχουν ούτε τη θέληση, ούτε το κουράγιο, ούτε να μπουν στη διαδικασία να ρωτήσουν, δεν θέλουν να ξέρουν. Για προσωπικούς λόγους. Ναι, λέει, έχω αρκετά τα δικά μου. Γι' αυτό δεν νιώθω ποτέ μόνη μαζί σου, απλά και να υπάρχει στον κόσμο. Δηλαδή, εσύ μπορεί να σου είσαι στην Αυστραλία, εγώ να μπορώ να είμαι στην Αμερική, ξέρω ότι δεν είμαι μόνη. Κατάλαβες. Δηλαδή, έχοντας εσένα, έχοντας τη μαμά μου, δηλαδή, είμαι από τους ανθρώπους, γι' αυτό είπα και πριν ότι αν δεν είσαι στον κύκλο μου, δεν ξέρεις τι και πώς με μένει. Είναι πολύ δύσκολο. Εκτός αν το εκμεταλλευτώ εγώ σε σένα, θα ασφαλίσει με σένα για λίγο και σου πω 5 πράγματα. Αλλά πέρα από αυτό. Δεν είναι αρκετό. Ναι, και πάλι δεν είναι αρκετό να με ξέρεις. Δηλαδή, μπορώ να γυρίσω να σου πω κάτι και να πεις εσύ. Ένας άνθρωπος που δεν με ξέρει πολύ καλά. Ενώ η κοπελιά. Καταλάβεις, εγώ το ήξερα από πριν. Το διαισθανόμουν. Δεν υπάρχει καν αμφιβολία. Ναι. Έτσι. Ναι. Δεν ξέρω αν έχουμε ξεφύγει πάρα πολύ το θέμα, αλλά ο Θεός μας έχει διδάξει πάρα πολλά μέσα από τη φιλία μας. Είτε είναι αυτό αξίες, είτε είναι αυτό συναισθήματα, είτε είναι αυτό λάθη που έχουμε κάνει και μαθαίνουμε μία από την άλλη, είτε είναι αυτό συζητήσεις που μπορεί να κάνουμε και να βρούμε 15 λύσεις για παγκόσμια θέματα που όχι καν δικά μας. Καλά, έχουμε λύσεις πολέμους, ό,τι θες. Να μας πάρουν τηλέφωνο από το Κυπριακό. Θα τους το λύσουμε εμείς. Τους έχουμε 2-3 ιδέες. Θα τους το λύσουμε εμείς άνετα. Δώστε μας μισή ώρα και είμαστε κολλέ. Λοιπόν, κάτι παράλληλο πάνω σε αυτό, στην προηγούμενη ερώτηση, που νομίζω το έχουμε και απαντήσει και λίγο. Γιατί νομίζεις είμαστε φίλες, παύλα αδερφές, αν γράψω εγώ, για τόσο καιρό? Νομίζω ότι είναι αυτό, είμαστε οι ίδιες και όταν... Βασικά, δεν είναι ότι είμαστε οι ίδιες, είναι ότι είμαστε τα σωστά μισά. Κατάλαβες τι θέλω να σου πω, δηλαδή και όταν καλύπτεις, ας πούμε, καταλαβαίνεσαι με τον άλλον, έχεις τις ίδιες αξίες, έχεις τον ίδιο τρόπο ζωής, θες τα ίδια πράγματα, μπορείς να καταλάβεις, δηλαδή άμα εγώ σου πω θέλω αυτό και αυτό από τη ζωή μου, εσύ επειδή θες το ίδιο από τη ζωή σου, μπορείς να καταλάβεις, δηλαδή ας πούμε, εγώ είμαι μάνα, πάντα ήθελα να γίνω μάνα και εσύ θες να γίνεις μάνα. Καταλαβαίνεις γιατί εγώ θέλω να γίνω. Αν εσύ απορρέζω μια γυναίκα που δεν θέλει να γίνεις μάνα, σε αυτό το κομμάτι θα υπήρχε μια αλφα δυσκολία, γιατί εσύ δεν θα μπορούσες ίσως να μπεις στο δικό μου στη δική μου τη θέση και εγώ στη δική σου.
Και όταν αυτό γίνεται για όλα τα πράγματα στη ζωή και για όλα τα στάδια της ζωής, μένει. Γιατί εμείς θέλουμε τα ίδια πράγματα σε όλα τα στάδια της ζωής μας. Κατάλαβες, θέλουμε τα ίδια στα 18, θέλουμε τα ίδια στα 20, θέλουμε τα ίδια στα 30 και πιστεύω ότι θα θέλουμε τα ίδια και στα 40 και στα 50 και στα 60 και ούτω καθεξής. Εγώ πιστεύω υπάρχει τόση αγάπη που δεν βγάζει νόημα να είμαστε φίλοι. Δηλαδή, μπορεί να μην έχουμε να μιλήσουμε και 5 μήνες, έτσι. Δεν υπάρχει. Αυτό υπάρχει. Δεν έχουμε μείνει ποτέ 5 μήνες. Ένα αυτό, αλλά δεύτερον είναι ότι υπάρχει τόση αγάπη που δεν με πειράζει κενά. Δηλαδή, ξέρω ότι με αγαπάει, ξέρω ότι με αγαπάω. Είναι τόσο εύκολη η επικοινωνία μεταξύ μας. Δεν θα έχει τη ζωή της, οπότε κάτι γίνεται αυτή τη στιγμή, δεν θέλει να μου μιλήσει, θα έρθει. Δηλαδή, ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι με το που θα βρεθούμε θα τα πούμε όλα χαρά και καλαμάρι μέχρι και την τελευταία λεπτομέρεια που υπάρχει. Και θα τα βάλουμε κάτω και σαν να μην πέρασε μια μέρα. Ακόμα και όταν μιλάμε, δηλαδή οι συνομιλίες μας δεν λένε γεια. Δεν λέμε γεια, τι κάνεις. Έχω ηχητικό μήνυμα 12 λεπτά. Έχουμε συνομιλία στο τηλέφωνο 7, 8, 12 ώρες. Εντάξει, ναι, οκ. Είναι εύκολο να είμαστε. Μόνο δηλαδή, συνεχίζω να μιλάω για γυναίκες, όχι επειδή οι άντρες δεν έχουν τέτοιες φιλίες, αλλά επειδή είμαστε δύο γυναίκες. Είμαι πάρα πολύ σίγουρη ότι υπάρχουν γυναίκες και άλλες που έχουν τέτοιου είδους φιλία και ξέρουν πολύ καλά τι εννοούμε με αυτό το πράγμα. Γιατί λέει. Απλά είναι, δεν ξέρω πώς να εξηγήσω. Απλά είναι. Να αγαπάω πάρα πολύ, δεν έχω κάτι άλλο. Είναι αυτό που λέει, πεις και εσύ, το μισό μυαλό που μένει. Δηλαδή με ξέρει καλύτερα από μένα μερικές φορές. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλές φορές που θα γυρίσεις και θα μου πεις, ξέρω τι μου λες τώρα, αλλά δεν είναι αυτό που θες. Δεν είναι αυτό. Αυτό γίνεται όχι μια φορά. Ξέρω τι μου λες τώρα, γιατί εγώ τι γίνεται, πάνω στη σκέψη. Λέω το λογικό που μου έρχεται εκείνη τη στιγμή. Αλλά ξέρεις, εμένα, ξέρεις την καρδιά μου, ξέρεις τι θέλω. Και μου τι μαλακίες. Τώρα μου μαλακίες, δεν ξέρω τι θες. Καλά τα λες, αλλά δεν είναι αυτό που θες. Λοιπόν, τι συμβουλή θα μου έδινες για την αγάπη? Τώρα μιλάμε για ερωτική αγάπη. Ναι, συντροφική ερωτική αγάπη. Όχι πλατωνική. Θα σου πω εγώ τι θα σου συνιστούσα. Να παίρνεις πριν δίνεις. Ναι. Γιατί δίνεις χωρίς έλεγχο. Δίνεις γρήγορα, δίνεις πολλά και δεν ζητάς τίποτα πίσω. Με αποτέλεσμα, το οποίο είναι. Τώρα πια μιλάει θα μου πεις, αλλά είναι πάρα πολύ καλό από τη μία, γιατί είναι αληθινή αγάπη, αλλά είναι πάρα πολύ καλό όταν πέφτει στα σωστά χέρια. Και είναι πάρα πολύ λάθος όταν πέφτει στα λάθος χέρια. Λοιπόν, εγώ θα αποχωρήσω αυτό. Θα ξαναχωρήσω το λεπτό. Δηλαδή, πάρε, εδώ, στο συναισθηματικό κομμάτι, έτσι, για να μην παρεξηγηθούμε. Πάρε, εγώ ξέρω ότι για τον άλλον που δεν σε ξέρει είναι λίγο δύσκολο. Γιατί όπως σου λέω εγώ, εσένα πάρε πριν δώσεις και ο άλλος μπορεί να σκέφτεται το ίδιο. Αλλά επειδή σε ξέρω και ξέρω ότι όσο και να σου δώσει ο άλλος, θα του τα γυρίσεις. Και πολλαπλά. Ναι. Μην δίνεις χωρίς να έχεις πάρει, γιατί δεν ξέρεις αν θα πάρεις και μετά μένεις χωρίς τίποτα. Γιατί δίνεις και πρέπει ποιο είναι το πρόβλημα, ότι όταν δίνεις στα λάθος άτομα, έρχεται το σωστό άτομο και απλά δεν έχεις να δώσεις, γιατί τελείωσα. Δηλαδή η αποθήκη έχει. Ναι, κάποια στιγμή ναι. Ξαναγεμίσει κάποια στιγμή ναι, αλλά θέλει χρόνο και ενέργεια. Θέλει χρόνο, θέλει πάρα πολύ ενέργεια, θέλει πάρα πολλά νεύρα. Θέλει. Όχι νεύρο. Ναι. Θέλει πάρα πολλά πράγματα και ποτέ δεν θα γεμίσει το ίδιο. Δεν θα έχει τα ίδια, δεν θα έχει στην ίδια ποσότητα, πολλά πράγματα. Λοιπόν, ενώ όταν παίρνεις και έχεις την ασφάλεια του ότι
Ναι, εδώ αξίζει να δώσω ένα καλύτερο και γι' αυτό. Δεν το λέω μόνο για σένα, είναι και γι' αυτό καλύτερα, γιατί και αυτό θα καταλάβει ότι άξιζε να δώσει. Θα έχει δηλαδή περισσότερη αξία και η δική του η προσπάθεια. Ναι. Γιατί άμα εσύ μόνο δίνεις κι όλος δεν σου έχει δώσει τίποτα. Δεν είμαι άντρας, αλλά σκέφτομαι ότι αν εγώ παίρνω το πάντα από μια γυναίκα και δεν δίνω τίποτα, λίγο τι έκανα σαν άντρας, δηλαδή εγώ. Και γιατί και να δώσω. Δηλαδή πήρα, μπράβο μου, μάγκας που πήρα, αλλά πιο μάγκας που έδωσα. Απόψε δεν είμαι άντρας και μπορεί να το σκέφτομαι με το γυναικείο μυαλό, αλλά εγώ έτσι το βλέπω και πιστεύω ότι αυτό πρέπει λίγο οι συνάψεις στον εγκέφαλο. Όχι, το δουλεύω αυτό. Ναι. Το δουλεύω μέσα μου. Δεν έχω δουλέψει κάτι γιατί είμαι single. Ναι. Δεν ξέρω. Άκουσα να δεις. Όχι. Να εξηγήσω δύο πράγματα. Όχι, να μην εξηγείς, θα πεις πράγματα. Δεν το interview. Χαρήκαμε πάρα πολύ που δεν είδατε αυτό το βίντεο. Αν το είδατε ολόκληρο, έχουμε συζητήσει για τα πάντα. Δεν έχουμε αφήσει να δει. Λοιπόν, μάλιστα. Έχω τι συμβουλεύω μετά από αυτό. Τι θα σου πω και εσένα. Λοιπόν, τι συμβουλεύω θα σου πω εγώ για την αγάπη. Μιλάμε για τη συντροφικότητα. Μόνο μια πρόταση μου έρχεται εδώ πέρα. Να μην μπλέξουμε μαλάκια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Πώς το έκανα. Κοίτα, θα σου πω κάτι. Τώρα που μου το είπες, θα το ξανακάνω. Μια πρόταση. Όχι, γιατί. Και θα σου πω κάτι. Μια δεν στιγμή έχεις- το ζήτησε. Ναι, σε παρακαλώ γράψτε το στο σημείο να πατάμε. Εδώ στο χέρι το δεν κάνουμε. Πριν να δω το χέρι μου, λέει. Το πιστεύω, αυτό δεν γίνεται. Δεν έχω καθόλου σαν συμβουλή. Η μόνη συμβουλή που έχετε, γιατί για μένα είσαι just. Δεν, εγώ αν ήμουν άντρας, δεν γίνεται. Δεν γίνεται, δεν ξέρω. Μάλιστα. Τι λέω. Αυτό το κοπεί. Η ερώτηση μου πώς το κοπεί ολόκληρη. Δεν ξέρω. Αυτό παιδιά μου μπλέκεται με μαλάκες. Συμβολία της ημέρας. Ναι, αυτό το γράφω στον τίτλο. Λοιπόν. Τι τύπος άντρα Ναι. μου ταιριάζει. Αχ. Με ξέρεις. Σε χαρακτήρα εννοείς. Ναι, σε χαρακτήρα γενικά. Λοιπόν, Γενικές γονείς. να σου πω κάτι. Και εσύ και εγώ είμαστε γυναίκες που οι άντρες που ζητάμε είναι φυσιολογικό. Άλλο, το interview δεν είναι για να ξεκτελιστούμε. Έτσι, λοιπόν. Τι είναι φυσιολογική. Είναι φυσιολογικό. Είναι φυσιολογική. Πώς καταλαβαίνετε. Αλλά έξω δεν είναι. Οι άντρες που ζητάμε βασικά είναι φυσιολογικοί. Δεν έχουμε ζητήσει κάτι περίεργο που λες, πού να το βρεις τώρα αυτό το Αγάπη. Βασικά, sorry. Αγάπη. Σεβασμός. Σεβασμός. Ευχαριστώ Αυτό πάρα πήγα να πω. πολύ. Σεβασμός, αγάπη, προστασία. Από τώρα. Ξέρετε το τετροπινό της τζίκης στην καφέλα. Άκου να δεις περίεργα πράγματα που ζητάμε. Θα σου πω. Γι' αυτό είπαμε φυσιολογικά, γιατί έχουμε πάρει το αντίθετο, οπότε το μη φυσιολογικό είναι το ανάποδο από αυτό που έχουμε πάρει, κατάλαβες, γι' αυτό το είπαμε και τίποτα άλλο. Άκου να δεις, σεβασμός. Ναι. Θα σου πω κάτι. Είναι και ένα πράγμα το οποίο πλέον τη σημερινή ημέρα. Κοίτα. Ανάλογα και τι θεωρεί ο καθένας σεβασμό, αγάπη και φροντίδα, έτσι. Γιατί υπάρχουν γυναίκες που άμα ο άντρας σου πάει το καφέ το πρωί, σου λέει πάω. Και υπάρχουν γυναίκες που θα πάει
ο άντρας στο καφετοπέστηρα και θα πει, ξέρω εγώ, αυτό μόνο εκεί, πιο πέρα δεν. Δεν το κάνω εγώ αυτό. Δεν πήρε το καφέ σου. Πήρε τσάι. Ναι, και να αρχίσω ανάλογα και τι θεωρεί και ο καθένας σεβασμό και τι θεωρεί ο καθένας αγάπη. Και εγώ πιστεύω ότι είναι ο καθένας εκδηλώνει το σεβασμό του και την αγάπη του με διαφορετικό τρόπο. Πρέπει να βρεις έναν άνθρωπο που να αποδέχεται με τον αντίστοιχο τρόπο την αγάπη σου. Α, γεια σου. Ή το σεβασμό σου. Ναι, εδώ να πούμε ότι υπάρχουν 5 γλώσσες που δείχνουμε αγάπη Ναι. και παίρνουμε αγάπη. Ωραία. Λοιπόν, όποιος είναι, επειδή διαβάσει τα βιβλία, εγώ τώρα αυτή τη στιγμή δεν θα κάθομαι. Όχι, αυτό κάνω. Εντάξει, λοιπόν, είναι 5 τρόποι που οι άνθρωποι καταλαβαίνουν ότι τους αγαπάνε και 5 τέτοιου. 5 Ναι, δηλαδή- τρόποι οι οποίοι δείχνουν αυτή την αγάπη. Ωραία. Αυτό είναι speed round. Έτσι πρέπει να πες fast. Δεν έχει πάρα πολύ ανάλυση. Οι ερωτήσεις είναι έτσι και όσο πολύ μικρές, οπότε δεν. Ναι. Λοιπόν, καφέ ή τσάι. Καφέ. Καφέ. Πλέον καφέ. Ελλάδα ή Γερμανία. Έχεις 2 δευτερόλεπτα να απαντήσεις. Όχι, δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Καταλάβατε τι γίνεται όταν είναι συζήτηση με ανθρώπους που είπαν να λύουν. Δεν γίνεται να δώσω μια καθαρή απάντηση. Είναι ναι ή όχι. Όχι, περίμενε. Όχι, Έχει ανάλυση. Όχι, έχει ανάλυση. Και δεν μπορώ να πω. Γιατί είπα το ένα, είπα το άλλο. Δεν το πιστεύω 100%. Οκ. Κατάλαβες. Τα δύο, πρέπει τα δύο. Μαζί. Ναι, βασικά, θα σου πω κάτι. Μέχρι τα 50 Γερμανία, από τα 50 και μετά Ελλάδα. Α, Εντάξει, οκ. δεκτό. Τέλειο. Ναι. Μπράβο, αυτό. Για μένα, τώρα επειδή το αντίστοιχο είναι Ελλάδα ή Αγγλία, Αγγλία, ναι. θα πω Αγγλία με συνδυασμό Ελλάδας. Τσακ, δεν έχει τέτοιο. Λοιπόν. Πρωινός ή νυχτερινός τύπος. Ανάλογα σε τι. Ξυπνάω Στη πάρα ζωή. πολύ πρωί, αλλά ό,τι να κάνω σημαντικό το κάνω Το απόγευμα βράδυ. Και εγώ επίσης. Εγώ είμαι night owl, εγώ είμαι νυχτερινός τύπος. Πρέπει να σηκωθώ για να πάω δουλειά. Όχι, εγώ είμαι πρωινός τύπος, αυτό σου λέω. Ότι Α. εγώ είμαι πρωινός τύπος, δηλαδή εγώ δεν μπορώ μετά τις 11 να έχω φύγει πλέον. Ναι, Αλλά ναι, δεν ισχύει, έχω θέμα να ισχύει. ξυπνήσω 4 ώρες το πρωί. Ναι, Ξυπνάω. ναι. Κατάλαβα. Όντως είσαι πολύ καλή σε αυτό. Ναι. Και δεν έχει κανένα πρόβλημα στο Δεν έχω ψήφο. κανένα πρόβλημα. Εγώ, άλλος άνθρωπος σε αυτό. Είναι από τα λίγα πράγματα που είμαστε διαφορετικές. Ναι. Εγώ τη νύχτα λειτουργώ πάρα πολύ καλά. Θα μπορούσα να δουλεύω νύχτα, άνετα. Είναι το πιο αγαπημένο. Γιατί, θα σου πω, η γαλήνη που έχει τη νύχτα, επειδή δεν σε όλος ο κουράζει. υπόλοιπος κόσμος δεν είναι ξύπνιος, είσαι μόνος, η ενέργειά μου είναι στο πικ. Ναι, σε καταλαβαίνω. Ό,τι κάνω, σε διάβασμα, ακόμα και προπονήσεις, Αυτό το έχω και εγώ το απόγευμα, γι' αυτό προς σου το είπα. βράδυ απόγευμα. Δεν μπορώ να το κάνω το πρωί. Εγώ μόνο ξυπνάω νωρίς. Mm. Αλλά γι' αυτό σου πω ό,τι κάνω, το κάνω. Δηλαδή όταν διαβάζω από τις 6 και μετά. Ναι. Δεν μπορώ. Ναι. 6 με 9. Ναι. Τέλειο. Ναι, είναι δικό μου. Λοιπόν, θάλασσα ή βουνό. Θάλασσα. Θάλασσα. Μακρά θάλασσα. Καλά. Γλυκό ή αλμυρό. Νομίζω αλμυρό. Αλμυρό. Κι εγώ. Δεν είναι τόσο του γλυκού. Αν και τρώμε γλυκά, έτσι δεν θα πούμε όχι γλυκό. Αλλά ναι. Αλλά δεν είναι θα πούμε, wow, θα τρέξουμε και το Όχι, γλυκό. αν έπρεπε να διαλέξω με ποιο να ζω, ξεκάθαρα αλμυρό. Αυτό. Ναι, αλμυρό. Έτσι το Ναι. σκέφτομαι. Κι εγώ έτσι το σκέφτομαι. Αλμυρό. Με μια λέξη για μένα, Ναι. που μια λέξη για μένα είναι να με περιγράφει. Μια λέξη μόνο. Αν μπορούσε να χρησιμοποιήσει για μένα. Μου έρχονται πάρα πολλές βασικά. Πες δύο, άμα μας επελέγει μία. Όχι, θα σου πω κάτι. Είναι μία το αληθινή και μία το πολύ. Βασικά είναι το ίδιο κάπως. Το πάρα πολύ straight. Εκεί. To the point. To the point. Πάμε, μην χάνουμε χρόνο. Ναι. Είμαι από τους ανθρώπους η οποία ο χρόνος για μένα και η ενέργεια είναι πάρα πολύ Είναι πολύτιμα. Ναι. Πολύτιμα. Και το λέω πάρα πολλά χρόνια. Όποιος με ξέρει, ξέρει ότι μιλάω για τον χρόνο συνέχεια. Α, ναι. Ναι. Έχουμε δει Interstellar. Ναι. Ο χρόνος για μένα είναι τόσο πολύ πολύτιμος που με ενοχλεί, με πονάει, με ραγίζει να Να χάνω το χαμένος, χρόνο. ναι. Ναι. Οπότε και σαν να σου γλιτώνω χρόνο εκείνη τη στιγμή και ας νομίζεις ότι είμαι πολύ Ναι, ευθεία ναι, και ναι. είμαι απότομη, αλλά σου γλιτώνω και ένα χρόνο και με ένα χρόνο. Και δουλεύω και για τους δυο μας εκείνη την ώρα. Και για μένα αυτό είναι απόλυτο σεβασμός. Ναι. Ο απόλυτο σεβασμός. Έλα, πες μου το και το,
Και ας είναι κακό, ας είναι η πικρή αλήθεια, μπορεί να κλαίω, να κοπανιέμαι, αλλά θα σε σεβαστώ εκείνη τη στιγμή και θα σου πω και μπράβο. Στο μυαλό μου τουλάχιστον, αν το πω εξωτερικά, σε σέβομαι εκείνη τη στιγμή. Ξεκάθαρα. Εσένα, μία λέξη που σε περιγράφει, που το είπα και πριν, είναι δύναμη. Λοιπόν, Αυτό ήταν το interview. Όποιος έχει κάτσει μετά τις 2 ώρες που είναι το interview, θα θυμάμαι πάρα πολύ καλά, όποιος έχει κάτσει μέχρι τώρα, ήρωας. Ναι. Αυτό είναι τεστ με τις φιλίες μας. Το οποίο θα ξανακάνουμε στα επόμενα 10 χρόνια, κάποια στιγμή. Για να δούμε τι και πώς διαφορές με το τότε με το τώρα. Ναι. Αυτά. Όποιος ήθελε να μας μάθει, μας έμαθε. Αυτή καλή λίγο. Λίγο. Έτσι, ένα κομμάτι. Αυτά. Και του χρόνου. Bye! Κάθε πρόταση. Επειδή γνωριζόμαστε μια εβδομάδα και να μου λες ζωή μου, πότε ρε φίλε, Από πού και πού λεκτήδε μου Βασίλη, με τέτοιο, όχι. Αυτό που δει ο ήλιος. Φίλε Βασίλη. Δεις και να το λέει. Δεις και να το Λες λέει. και νότος, αυτό Ήλιο Βασίλεμα. Ήλιο Βασίλεμα μου. Όχι, παιδιά, μην το λέτε αυτό. Όχι, που το ψέμε. Υπάρχει άνθρωπος που το έλεγε σε φίλη μου. Αχ, τι λέω. Έχω πει Φίλοι φιλήματα. μας, πρώην Όχι, φίλοι μου, πρώην φίλοι σου, φίλοι μου ακόμα, αλλά. αλήθεια, Ναι. δεν ξέρω ποια είναι, δεν πειράζει. Ας το μετά. Θα σου πω. Λοιπόν, Φορά. αυτή τη φορά.